Ο Μεσίνιος αναπληρωτής Υπουργός Οικονομίας στην συνέχεια υπογράμμισε την όλη προσπάθεια που έγινε από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, που είχε ως στόχο την υπεράσπιση του δημοσίου συμφέροντος στο πλαίσιο της όλης αναθεώρησης της σύμβασης. Το γεγονός ότι βρισκόμαστε σήμερα στην τελική φάση ολοκλήρωσης αυτού του πολύ σημαντικού έργου δεν έγινε με το πάτημα ενός κουμπιού. Έγινε μετά από μια πολύ συντονισμένη δουλειά όλων των συναρμόδιων Υπουργείων, με βεβαίως πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτό να έχει το Υπουργείο Υποδομών Μεταφορών, έτσι ώστε να αντιμετωπιστούν προβλήματα τα οποία δεν είχαν αντιμετωπιστεί όλα τα προηγούμενα χρόνια. Αναφέρομαι στη δουλειά η οποία έγινε από τη Διυπουργική, η οποία συγκροτήθηκε από την κυβέρνησή μας ακριβώς για την αντιμετώπιση αυτών των προβλημάτων και έχει να κάνει και με τις απαλωτριώσεις και με τις αρχαιολογικές εργασίες, αλλά και με την επίσπευση των διαδικασιών, γιατί σας υπενθυμίζω, το έχουμε πει κατ' επανάληψη, ότι η συμβατική υποχρέωση της χώρας σε σχέση με τις κανονιστικές υποχρεώσεις που απορρέουν από τα προγράμματα των Ευρωπαϊκών Ταμείων ήταν η ολοκλήρωση και πλήρης παράδοση αυτών των έργων, των συμβάσεων παραχώρησης, μέχρι το Μάρτιο του 2017. Εάν αφήναμε τα έργα να προχωρήσουν με τους ρυθμούς, κάποια μάλιστα ήταν και σταματημένα όταν εμείς αναλάβαμε, αλλά και αυτά τα οποία ήταν σε εξέλιξη, σαν γι' αυτό βέβαια, σαν το Μωρέα, τα αφήναμε να προχωρήσουν με τους ρυθμούς με τους οποίους κινούνταν όλα τα προηγούμενα χρόνια, η χώρα θα αναγκαζόταν το Μάρτιο του 2017 όχι απλώς να βρεθεί για μία ακόμη φορά με έργα κουφάρια, αλλά να αναγκαστεί να επιστρέψει κιόλα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή το σύνολο της χρηματοδότησης την οποία είχε λάβει για αυτά τα έργα ήδη από το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης και το ΕΣΠΑ της περίοδου 2007-2013. Ήταν λοιπόν πάρα πολύ κρίσιμη, με όρους αν θέλετε υπεράσπιση του δημόσιου συμφέροντος και της χρηματοδότησης, η οποία είναι ειδικά σε αυτή τη συγκυρία της κρίσης πολύ σημαντική για την ελληνική οικονομία, η επιτάχυνση των εργασιών η οποία έγινε με την δουλειά όλων των Υπουργείων. Από τη δικιά μας την πλευρά, από τη μεριά του Υπουργείου Οικονομίας, διασφαλίσαμε ότι η χρηματοδότηση του έργου θα προχωρήσει απρόσκοπτα, παρόλους τους βεβαίως γνωστούς, αν θέλετε, δημοσιονομικούς περιορισμούς που αντιμετωπίσαμε όλο το προηγούμενο διάστημα. Αυτό έγινε. Το έργο προχώρησε ως προς τη χρηματοδότησή του κανονικά. Το έργο προχώρησε και ως προς την υλοποίηση κανονικά. Και βρισκόμαστε σήμερα στην ευχάριστη θέση να επιθεωρούμε ένα έργο το οποίο βρίσκεται πάρα πολύ κοντά στην ολοκλήρωσή του.